Στο σημερινό βίντεο θα δούμε τη βάση μου στο στυλ Embedded. Πρωτού ξεκινήσουμε, σας παρακολούσα να με κάνετε subscribe και ένα like. Θα με εκτιμάει πάρα πολύ και με υποστηρίζετε. Για τώρα ας ξεκινήσουμε. Λοιπόν, ας αρχίσουμε το αριστερά. Όχι, το δεξιά. Πάμε. Los Burritos Galaxy Fire Trade Galaxy 102 μοίρια για ανά σεκόντ. Μετά ένα Burrito Bandito 23 μοίρια ανά σεκόντ. La Grande Combinación 10 μοίρια ανά σεκόντ. Los Candies 23 μοίρια ανά σεκόντ. Σπαγγέτι τουαλέτη 60 μοίρια ανά σεκόντ. Τελεμόρτε 4 μοίρια ανά σεκόντ. Μπλόντροτ κιόλας. Λαλάκι Γκράντε Diamond 60 μοίρια το σεκόντ. Los Combinaciones Gold Fire Trade και διακάνες. Παιδιά, το αριστερό, τέρμα αριστερό trade από αυτό δεν το ξέρω. Άμα κάποιος το ξέρει, γράψτε μου στα σχόλια. Los Tralalitos Gold 625 κάπα ανά σεκόντ. Ναι, και βέβαια. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Κάντε like, subscribe για να με υποστηρίξετε και να με βοηθήσετε. Και μην ξεχάσετε, θα έχω το username μου για trades στα comments. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Αντίο!